Φάουλ με τον Τζάνι. Στο δεύτερο δοκάρι ο Εμπόου το γύρισμα. Ο Ίγκορ έχασε τεράστια ευκαιρία για τον Παθρακικό. Δυνατής να καταλάβεις πως χάνει αυτή την ευκαιρία. Πιέζει ο Παθρακικός χωρίς να καταφέρει να κερδίσει η μπάλα και ο Μερεμπασβίλη καταπληκτική παλιά για τον Πετρόπουλο. Μονομαχία με τον Εμπόου κάτω. Ο Πετρόπουλος φωνάζει επιθετικό στο όφι. Παίζεται, του λέει ο διαιτητής. Κλείσε να φτιάξει την προηγούμενη φάση ο Ίγκορ, χωρίς όμως να την πάει μέχρι τέλος. Και εσείς βλέπετε από άλλη οπτική γωνία τη μονομαχία του Εμπόου με τον Πετρόπουλο. Γιατί είναι μόνο Μιλιάζες πάνω στην μπάλα. Μιλιάζες εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι. Και ο Μακρυσκάτο και ο Τζάνης, ο Ιωαννίδης εκεί, έχει δώσει επιθετικό φάουλ. Μέσα σε ένα όμιλο παιχτών, η μονομαχία του Τζάνη με τον Μακρύ. Για τον Παθρακικό ξανά η προηγούμενη φάση. Τον Παθρακικό ξανά η προηγούμενη φάση. Να αναπτυχθεί ένα γρήγορο παίκτης ο Κουτσιανοπούλης και ανά πάσα στιγμή μπορεί να αποτελέσει κίνδυνο και έτσι ο Μπαϊκαρά έχει το νου του, δεν βγαίνει συχνά πυκνά με αποτέλεσμα οι περισσότερες επιθέσεις του υπεροπλία από εκεί και όχι από την δεξιά, διότι από τη δεξιά επιχειρεί μόνος του ο Τζάνης ουσιαστικά. Εσείς είδα την μονομαχία στην προηγούμενη φάση του Μερεμπασβίλη με τον Εμπόου. Για τις αντίπαλες άμυνες, εδώ πάντως δεν είχε πίεση άμυνα του Παθρακικού. Έδιωξε και ο Μερεμπασβίλη που παίρνει από τον Αντελέγε. Πατάει περιοχή ο Γεωργιώνος, ψάχνει τρόπο να στείλει την μπάλα προς την εστία. Έκανε με το δεξί το σούτ, έπεσε και αυτός κάτω και είναι η σειρά η δικιά του τώρα να φωνάξει και τον ανθρώπου του προς τον διαιτητή. Ο Ιωαννίδης άφησε και εδώ το παιχνίδι να συνεχιστεί. Αρχία του Μπανούση με το Λαδάκι και εδώ Μερεμπασβίλη ο οποίος την έφερε στο δεξί. Μονομαχία με τον Τζάνι. Είναι η σειρά των φιλοξενούμενων να φωνάξουν. Ο Ιωαννίδης που άφησε και εδώ το παιχνίδι να συνεχιστεί. Πλάγιο άτου για τους γηπεδούχους. Ενώ ξανά η προηγούμενη φάση. Μπανούς που διαμαρτυρήθηκε για την υπόδειξη του διαιτητή. Που πηγαίνει και του δείχνει απευθείας κόκκινη κάρτα. Στο 87, αποβολή για τους φιλοξενούμενους.